Η βιομηχανική επανάσταση έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη του πολιτισμού μας όπως το βιώνουμε σήμερα. Έχοντας ξεκινήσει το 18ο αιώνα μετά Χριστόν, το έτος 1760 στη Μεγάλη Βρετανία, κορυφώθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα σε όλη τη Δυτική Ευρώπη. Εκείνη την περίοδο, μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα με βάση τα δεδομένα της εποχής, έλαβαν χώρα τεράστιες μεταβολές όχι μόνο από μεριάς εξέλιξης της οικονομίας και καινοτόμων τεχνικών παραγωγής, αλλά και από μεριάς κοινωνικής και πολιτισμικής αλλαγής. Σήμερα θα ταξιδέψουμε πίσω στον χρόνο, στο Λονδίνο του 1888. Ένα Λονδίνο το οποίο ήταν κοινωνικά και πολιτισμικά χωρισμένο στη δυτική και την ανατολική μεριά, κάνοντας τις δύο του μεριές να μοιάζουν σαν δύο διαφορετικά μέρη και όχι σαν δύο κομμάτια που ανήκουν στην ίδια πόλη. Στο ανατολικό μέρος του Λονδίνου, γνωστό ως East End, συνήθιζαν να μένουν οι άνθρωποι της εργατικής και της φτωχότερης τάξης. Ο κόσμος σε αυτές τις περιοχές ζούσε σε άθλιες συνθήκες υγιεινής, αλλά και όπως είναι λογικό, με πολύ αυξημένη εγκληματικότητα και χαμηλή ποιότητα ζωής. Ο κόσμος ήταν λίγο πολύ συνηθισμένος σε διαφόρου τύπου παραβατικά στοιχεία και εγκληματικές υποθέσεις, όπως ληστείες, δολοφονίες και βιασμοί, αλλά και στο θάνατο από μεριάς υγιεινής λόγω διαφόρου τύπου λοιμόξεων, όπως η χολέρα και η φυματίωση. Κάπου εδώ όμως φτάνουμε σε ένα χρονικό σημείο όπου ξεπροβάλλει μια υπόθεση, η οποία όχι απλά σόκαρε τον κόσμο της εποχής, αλλά μένει ανεξιχνίαστη μέχρι και σήμερα. Στις 31 Αυγούστου 1888, μια γυναίκα που δούλευε ως εργάτρια του αγοραίου έρωτα, κοίταται πετσοκομμένη και νεκρή σε ένα σκοτεινό σοκάκι, μετατρέποντας το Whitechapel του Ανατολικού Λονδίνου στο καταφύγιο αλλά και στο σημείο δράσης ενός από τους διασημότερους μανιακούς δολοφόνους στην παγκόσμια ιστορία. Το όνομα αυτού, Jack the Ripper, ή όπως αποδίδεται στα ελληνικά, Jack ο Αντεροβγάλτης. Με την άνοδο της βασίλισσας Βικτωρίας στο θρόνο της βασιλείας στις 20 Ιουνίου 1837 μέχρι και τις 22 Ιανουαρίου 1901 που απεβίωσε, το Βρετανικό κράτος βρίσκεται σε ευημερία. Εκείνη την εποχή, γνωστή και ως Βικτωριανή εποχή που πήρε το όνομά της από τη βασίλισσα Βικτωρία, η εξέλιξη και η εξάπλωση των πόλεων αρχίζει να επέρχεται ραγδαία και ο διαχωρισμός του πληθυσμού της αστικής και της εργατικής τάξης μέσα στις πόλεις γίνεται ολοένα και πιο εμφανής. Η αστική τάξη συνήθιζε να διαμένει σε πιο καλές, προσεγμένες και όμορφες περιοχές, διατηρώντας τις ασφαλές από μεριάς κινδύνου και εγκληματικότητας, όπως και κάπως απομακρυσμένες από τις περιοχές της εργατικής και της πιο φτωχής τάξης. Είμαστε στην περίοδο της εμφάνισης της αρχικής μορφής του καπιταλισμού στη Μεγάλη Βρετανία, ο οποίος μέχρι το 1830 λειτουργούσε ανεξέλεγκτος, καθώς δεν είχε βρεθεί ο κατάλληλος τρόπος για να ελεγχθεί από το κράτος. Οι συνθήκες εργασίας ήταν κυριολεκτικά άσχημες και οι εργαζόμενοι αναγκάζονταν να δουλεύουν σε άθλιες συνθήκες εργασίας μέσα στα εργοστάσια, μέχρι ότου η εργατική τάξη που είχε κάνει την εμφάνισή της ως οντότητα εκείνη την εποχή, ξεκίνησε τις προσπάθειες ώστε να αλλάξει αυτή η κατάσταση και να αρχίζουν να εμφανίζονται τα πρώτα θεμελιώδη δικαιώματα των εργατών. Το Λονδίνο του 1888 είναι μια πόλη γεμάτη αντιθέσεις και ζωντάνια. Μια μητρόπολη που βρίσκεται στο απόγειο της βιομηχανικής επανάστασης. Οι δρόμοι της είναι γεμάτοι με άμαξες, τραμ και πλήθη ανθρώπων που κινούνται βιαστικά, ενώ τα εργοστάσια δουλεύουν και παράγουν αδιάκοπα, προσδίδοντας στην πόλη μια ατμόσφαιρα δυναμισμού. Στο δυτικό μέρος του Λονδίνου, γνωστό ως West End, τα μεγάλα θέατρα, τα κομψά καταστήματα και τα πολυτελή σπίτια αποπνέουν έναν αέρα πλούτου και κομψότητας. Οι εφημερίδες αναγγέλνουν τις τελευταίες κοινωνικές εκδηλώσεις, τα νέα λογοτεχνικά έργα και τις καινοτομίες της επιστήμης και της τεχνολογίας. Οι δρόμοι είναι φωτισμένοι με τα νεοεγκατεστημένα ηλεκτρικά φώτα, δημιουργώντας μια αίσθηση προόδου και μοντερνισμού. Ωστόσο, λίγα χιλιόμετρα μακριά, στο ανατολικό μέρος του Λονδίνου, γνωστό ως East End, η εικόνα είναι εντελώς διαφορετική. Στο Whitechapel, οι στενοί δρόμοι και τα σκοτεινά σοκάκια είναι γεμάτα με φτωχογειτονιές όπου οι άνθρωποι ζουν σε συνθήκες εξαθλίωσης. Η ανεργία, η εγκληματικότητα και η πορνεία είναι καθημερινά φαινόμενα. Τα παιδιά παίζουν ξυπόλυτα στα δρομάκια, ενώ οι γυναίκες παλεύουν να επιβιώσουν, πολλές φορές τραυμένες στην πορνεία, ακόμα και αν δεν δουλεύουν σε αυτό το τομέα. Σε αυτήν την περιοχή της πόλης, το σκοτάδι είναι συχνά πιο βαθύ και οι κάτοικοι ζουν με την καθημερινή αβεβαιότητα και το φόβο. Η βία απέναντι στις γυναίκες αποτελεί καθημερινό φαινόμενο για τους κατοίκους της περιοχής. Τόσο καθημερινό που ο κόσμος είχε σταματήσει να εκπλήσεται διότι είχε γίνει μέρος της ρουτίνας του.
Στις 31 Αυγούστου 1888, το Λονδίνο ξύπνησε με την είδηση ενός αποτρόπιου εγκλήματος που θα σηματοδοτούσε την έναρξη μιας περίοδου τρόμου και μυστηρίου. Στη σκοτεινή και άθλια γειτονιά του Whitechapel, η Mary Ann Nichols, γνωστή και ως Πόλη, βρέθηκε δολοφονημένη στην Backstreet, μια ήσυχη και απομονωμένη οδό. Η Mary Ann Nichols ήταν μια γυναίκα της εργατικής τάξης που είχε βρεθεί στη δίνη της φτώχειας και της εξαθλίωσης. Αποξενωμένη από τον άντρα της και τα παιδιά της, είχε μια πολυτάραχη ζωή καθώς της άρεσε πάρα πολύ το ποτό. Ο σύζυγός της, όπου πλέον δεν αποτελούσε έναν κανονικό σύζυγο, την στήριζε οικονομικά στην αρχή της απομάκρυνσής της, μέχρι ότου να μάθει πως η Πόλη εργάζεται ως πόρνη, όπου και διέκοψε την υποστήριξή του. Έτσι, για πάνω από 5 χρόνια, η Πόλη μπαινόβγαινε σε οικοτροφία και πτωχοκομεία, όπου πολλοί φτωχοί άνθρωποι έβρισκαν στέγη και ζεστασιά με αντάλλαγμα ανειδίκευτη εργασία. Κατά περιόδους, έπιανε διαφόρου τύπου δουλειές και κάποιες από αυτές απέφεραν αρκετά χρήματα, αλλά τα περισσότερα τα ξόδευε στο ποτό. Εκείνη τη νύχτα, περιπλανιόταν στους δρόμους του Whitechapel, αναζητώντας ένα μέρος για να μείνει και ελπίζοντας να βρει κάποια χρήματα για να περάσει το βράδυ της. Λίγο μετά τις 3 το πρωί, ένας εργάτης, ο Charles Cross, βρήκε το σώμα της πεσμένο στην άκρη του δρόμου. Η σκηνή που αντίκρισε ήταν σοκαριστική. Το σώμα της Πόλη έφερε βαθιές σκοπές στο λαιμό, ενώ η κοιλιά της ήταν ανοιγμένη και τα ζωτικά της όργανα ήταν διασκορπισμένα. Η φρικιαστική φύση του εγκλήματος έδειχνε ότι ο δολοφόνος δεν είχε μόνο σκοπό να αφαιρέσει τη ζωή της, αλλά και να ακροτηριάσει το σώμα της με απίστευτη αγριότητα. Η περιοχή του East End, δηλαδή του Ανατολικού Λονδίνου, ήταν γενικά μια εστία βίας, ειδικότερα εις βάρος των γυναικών. Πριν το σοκαριστικό έγκλημα εις βάρος της Πόλη εκπλήξει την κοινωνία του Λονδίνου, στο East End, μέσα στην ίδια χρονιά, είχαν συμβεί άλλες 2 γυναικοκτονίες με τα θύματα να εργάζονται ως πόρνες. Ο λόγος για την Emma Smith και τη Martha Bram, οι οποίες δεν θεωρήθηκαν θύματα του πρωταγωνιστή τηλεφώνου της ιστορίας μας. Πέρα από αυτό, οι αρχές ήταν συνηθισμένες σε τέτοιου τύπου εγκλήματα, οπότε δεν είχαν δώσει τόση σημασία. Όπως και σε κάθε ιστορία μυστηρίου και εγκλήματος, πέρα από τον πρωταγωνιστή κακό της υπόθεσης, υπάρχει και η αντίθετη πλευρά με τον ανάλογο πρωταγωνιστή, ο οποίος προσπαθεί να ξεσκεπάσει και να σταματήσει τον επικηρυγμένο. Αυτό το ρόλο τον αναλαμβάνει ο Frederick Aberline. Ένας έμπειρος, πολύ έξυπνος και ταλαντούχος επιθεωρητής της Μετροπολιτικής Αστυνομίας, γνωστής ως Scotland Yard. Η είδηση της δολοφονίας εξαπλώθηκε γρήγορα, προκαλώντας πανικό και αποτροπιασμό στην κοινότητα. Η Scotland Yard, δηλαδή η Μητροπολιτική Αστυνομία, με επικεφαλή σε εκείνη την περίοδο τον επιθεωρητή Frederick Aberline, έσπευσε να ερευνήσει τον τόπο του εγκλήματος, συλλέγοντας στοιχεία και προσπαθώντας να βρει μάρτυρες. Οι έρευνες, ωστόσο, απέβησαν άκαρπες, καθώς δεν υπήρχαν ουσιαστικές ενδείξεις για την ταυτότητα του δράστη. Η Μητροπολιτική Αστυνομία είναι ακόμα και σήμερα υπεύθυνη για την προστασία και την αστυνόμευση του μεγαλύτερου μέρους του Λονδίνου. Έχει πάρει το όνομά της από το κτίριο που στεγαζόταν η πρεσβεία της Σκωτίας στο Λονδίνο εκείνη την εποχή, πριν γίνει η Ένωση των Περιοχών που σχημάτισε το Ηνωμένο Βασίλειο, το οποίο το χρησιμοποίησε και ως αρχηγείο. Ακόμα και σήμερα, η μετωνυμία Scotland Yard είναι η επίσημη ονομασία της Μετροπολιτικής Αστυνομίας του Λονδίνου. Ο Frederick Aberline είχε δουλέψει για 10 χρόνια στον κλάδο H της Μητροπολιτικής Αστυνομίας. Με το όνομα κλάδος H ή H Division προσδιορίζεται το γεωγραφικό σημείο στο οποίο άνοιγε η περιοχή του Whitechapel. Πέρα όμως ότι ήταν πεπειραμένος και γνώριζε καλά τους δρόμους του Whitechapel, αποτελούσε τον πιο κατάλληλο για τη διαλεύκανση της υπόθεσης. Ήταν ένας ικανότατος και πολύ ταλαντούχος επιθεωρητής και ο λόγος του ακουγόταν με πολύ μεγάλη προσοχή από την ίδια την αστυνομία αλλά και από άλλους αντιπροσώπους του νόμου. Πολλοί συναδελφοί του είχαν ερευνήσει και στηρίξει τις υποθέσεις τους βασιζόμενοι στο λόγο και τη γνώμη του Φέντρικ. Το Φεβρουάριο του 1888 είχε προαχθεί σε επιθεωρητή πρώτης τάξης της Scotland Yard και ύστερα από λίγους μήνες καλέστηκε να αναλάβει τη φρικτή υπόθεση που είχε λάβει η χώρα στα παλιά του λιμέρια, όπου γνώριζε καλά τι επικρατεί, καθώς το δυναμικό που είχε στελεχώσει το H Division θεωρήθηκε ανεπαρκές. Πέρα όμως από το πόσο ικανός είναι ο επικεφαλής που διευθύνει την έρευνα και το αστυνομικό σώμα, υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες που πρέπει να ξεπεραστούν έτσι ώστε να υπάρξει χειροπιαστό αποτέλεσμα. Η φύση της δουλειάς των θυμάτων, όπως της Πόλη αλλά και των υπολείπων, όπως θα δούμε στη συνέχεια, τάσσεται κατά κάποιο τρόπο υπέρ του δολοφόνου. Τα ήσυχα και σκοτεινά σοκάκια που προσφέρονται οι ανάλογες υπηρεσίες δίνουν ένα πολύ σοβαρό πλεονέκτημα στο δολοφόνο, καθώς κανένας δεν μπορεί να τον υποπευθεί εκτός αν τύχει και περνάει κάποιος μάρτυρας τυχαία από εκεί την ώρα που διαδραματίζεται το έγκλημα. Και εκτός αυτού, η αστυνομία συναντάει μια γκάμα από δυσκολίες και παράγοντες που υψώνονται σαν τείχος μπροστά της. Σε μια περιοχή τόσο πολυπληθής όπως το Whitechapel, που μέσα σε 2,5 τετραγωνικά χιλιόμετρα περίπου διαμένουν κοντά 90.000 άνθρωποι και με πάνω από 1.000 γυναίκες να δουλεύουν ταυτόχρονα ως πόρνες, η έρευνα καταντά χαόδης. Και χωρίς τη βοήθεια της τεχνολογίας όπως έχουμε σήμερα, η προσπάθεια για τη σύλληψη του δράστη μοιάζει απίθανη.
Πέρα όμως από τις ερευνητικές δυσκολίες που καλείται να αντιμετωπίσει η αστυνομία, υπάρχουν και κάποιοι κοινωνικοί και λειτουργικοί παράγοντες που πρέπει να διαχειριστεί. Λόγω των βικτωριανών μεθόδων αστυνόμευσης, οι αστυνομικοί που περιπολούν πρέπει να είναι πάντα στην ώρα τους και να χτυπούν κάρτα που λέμε για να μην φανεί πως αργοπορούν ή ότι δεν είναι εντάξει στις υποχρεώσεις τους. Σε περίπτωση που αργούσαν να δώσουν το παρόν την ώρα που είναι υπολογισμένο και προγραμματισμένο να γίνει, ο μισθός τους μειωνόταν. Κάτι τέτοιο οθούσε πολλούς αστυνομικούς να κάνουν τα στραβά μάτια σε ορισμένες καταστάσεις που τύχαινε να συμβαίνουν την ώρα που εκείνοι έπρεπε να ολοκληρώσουν το γύρο περιπολίας τους. Μια εβδομάδα αργότερα από τη δολοφονία της πόλης, στις 8 Σεπτεμβρίου 1888, το δεύτερο επίσημο θύμα του δολοφόνου έρχεται στο προσκήνιο. Ο λόγος για την Άννη Τσάπμαν, μια ακόμα γυναίκα η οποία προσπαθεί να βρει τρόπο να επιβιώσει και να αντιμετωπίσει τις δυσκολίες της ζωής της στραμμένη στην πορνεία. Η Άννη Τσάπμαν, γνωστή και ως Dark Annie, ήταν μια γυναίκα της εργατικής τάξης που είχε γνωρίσει από κοντά τις σκληρές συνθήκες της ζωής στο Whitechapel. Είχε ζήσει τη φτώχεια, την απώλεια και την απελπισία προσπαθώντας να επιβιώσει στους δύσκολους δρόμους της πόλης. Εκείνη τη νύχτα, όπως και η πόλη, η Άννη περιπλανιόταν στην οδό Χάνμπουρι αναζητώντας λίγα χρήματα και ένα μέρος για να περάσει τη νύχτα. Περίπου στις 5 το πρωί, ο Τζον Ντέιβις, ένας κάτοικος της περιοχής, βγήκε από το σπίτι του με διεύθυνση Χάνμπουρι 29 και αντίκρισε μια φρικτή εικόνα στην πίσω αυλή. Το σώμα της Άννη Τσάπμαν κοίταται άψυχο, με το λαιμό της κομμένο βαθιά και την κοιλιά της ανοιγμένη με φρικιαστικό τρόπο. Ο δολοφόνος είχε αφαιρέσει μέρη των εσωτερικών της οργάνων και τα είχε τοποθετήσει δίπλα της. Είχε τυλίξει τα έντερά της γύρω από το λαιμό της, καθώς είχε αφαιρέσει και ένα κομμάτι από τη μήτρα της, αφήνοντας πίσω του ένα σκηνικό ανίποτης βαρβαρότητας. Ο Τζον ειδοποιεί κατατρομαγμένος και σοκαρισμένος τις αρχές, οι οποίες σπέβδουν άμεσα στον τόπο του εγκλήματος και οι έρευνες ξεκινούν αμέσως. Ακόμα και οι αστυνομικοί που ήταν κάπως συνηθισμένοι σε τέτοιου είδους εγκλήματα μένουν άναυδοι. Ο τρόπος που είχε διαπραχθεί το έγκλημα έδειχνε μια απίστευτη ψυχραιμία και γνώση της ανατομίας, γεγονός που έκανε τις αρχές να πιστέψουν ότι ο δράστης μπορεί να ήταν κάποιος με ιατρικές γνώσεις. Ένα πολύ βασικό στοιχείο που βρέθηκε στον τόπο του εγκλήματος είναι μια πέτσινη ποδιά. Οι εφημερίδες καταπιάνονται από τις δύο δολοφονίες που έχουν ήδη λάβει χώρα μέσα σε μία εβδομάδα και η πέτσινη ποδιά γίνεται σήμα κατά τεθέν για τη συγκεκριμένη υπόθεση. Σύμφωνα με μαρτυρίες και αναφορές, λίγες ώρες πριν τη δολοφονία της Άννη, κάποιοι την είχαν δει μαζί με τον Τζον Πίζερ, ο οποίος έφερε το ψευδώνυμο Πέτσινη Ποδιά. Ο Τζον Πίζερ δεν είχε και το καλύτερο όνομα, καθώς εκείνο το καλοκαίρι είχε βιοπραγήσει εις βάρος μιας άλλης γυναίκας που δούλευε ως πόρνη, ενώ παλαιότερα είχε επιτεθεί σε έναν άλλον άνδρα με μαχαίρι. Και σαν να μην έφτανε αυτό, βρισκόμαστε σε μια εποχή όπου οι Εβραίοι αντιμετωπίζονται με μεγάλη καχυποψία και δεν είναι ελοδεχόμενοι από την κοινωνία, ειδικότερα στο East End. Αυτό είναι κάτι το οποίο προσθέτει παραπάνω υπόνοια στον εν λόγω ύποπτο, καθώς ο Τζον Πίζερ είναι Εβραίος. Εκείνες τις μέρες, όλος ο τύπος και ειδικότερα η εφημερίδα East London Observer ξεκινάει μια αντισημιτική προπαγάνδα, φουσκώνοντας ακόμη περισσότερο τις υποψίες για την ενοχή του Τζον Πίζερ. Αρκετά σύντομα όμως, αποδεικνύεται ότι ο Τζον Πίζερ είχε άλοθη και για τις δύο δολοφονίες που είχαν λάβει χώρα μέχρι εκείνη τη στιγμή. Οι κάτοικοι του Whitechapel βυθίστηκαν σε μια νέα κρίση πανικού. Οι εφημερίδες έκαναν πρωτοσέλιδα τις φρικιαστικές λεπτομέρειες, καθώς η πέτσινη ποδιά θεωρείται ένα πολύ σημαντικό στοιχείο και οι θεωρίες για την ταυτότητα του Jack the Ripper, όπως τον αποκαλούσαν πλέον, οργίαζαν. Οι γυναίκες φοβόντουσαν να κυκλοφορήσουν μόνες τους τη νύχτα και οι δρόμοι γέμισαν με ψιθύρους και φήμες για τον αόρατο εχθρό που κυκλοφορούσε ανάμεσά τους. Το σκοτεινό πέπλο του τρόμου που κάλυπτε το Whitechapel έγινε ακόμα πιο πυκνό τη νύχτα της 30 Σεπτεμβρίου 1888. Εκείνο το βράδυ, η Elizabeth Stride και η Kathy Eddowes προσθέθηκαν στο τραγικό κατάλογο των θυμάτων του Jack the Ripper, κάνοντας αυτή τη δράση του δολοφόνου να μείνει γνωστή ως διπλή εκτέλεση. Το πρώτο θύμα της βραδιάς αποτέλεσε η Elizabeth Stride, γνωστή και ως Liz. Η Liz Stride ήταν μια γυναίκα που είχε αντιμετωπίσει πολλές δυσκολίες στη ζωή της. Γεννημένη στη Σουηδία, είχε μεταναστεύσει στο Λονδίνο αναζητώντας μια καλύτερη τύχη. Όμως, οι δυσκολίες και η φτώχεια την είχαν αναγκάσει να ζει στους σκληρούς δρόμους του East End. Παρά τις αντιξοότητες, ήταν γνωστή για το χαμογελό της και την ευγενική της φύση. Εκείνο το βράδυ, η Liz βρισκόταν στην Bernard Street, προσπαθώντας να εξασφαλίσει λίγα χρήματα για να περάσει τη νύχτα. Περίπου στη 1 το πρωί, ο Louis Dimschutz, ένας έμπορος, μπήκε με την άμαξά του στην αυλή του Διεθνούς Εκπαιδευτικού Συλλόγου. Μέσα στο σκοτάδι και με αμυδρό φως, είδε κάτι στη γωνία. Κατεβαίνοντας, βρέθηκε μπροστά σε ένα αποτρόπαιο θέαμα. Το σώμα της Liz Stride κοιτόταν άψυχο με το λαιμό της κομμένο βαθιά. Σε αυτή τη δολοφονία υπήρξε ένας αυτόπτης μάρτυρας ονομαζόμενος ως Israel Schwartz.
ο οποίος διηγήθηκε τη σκηνή του εγκλήματος. Περιέγραψε στην αστυνομία τη δράση του Jack the Ripper να επιτίθεται στο θύμα του με βαναυσότητα πριν αντιληφθεί ότι τον έβλεπαν φωνάζοντας «Λίψκι», μία λέξη που χρησιμοποιούταν για να χαρακτηρίσει τους Εβραίους, όπου και ο μάρτυρας τράπηκε σε φυγή. Αυτή η λεπτομέρεια οδήγησε την αστυνομία να υποθέσει ότι εκείνη τη στιγμή ο δολοφόνος απευθυνόταν σε κάποιο συνεργό που βρισκόταν κοντά. Ο Άμπερλάιν όμως, από τη μεριά του, θεώρησε πιο πιθανό να απευθύνθηκε στον Σβάρτς μόλις τον αντιλήφθηκε λόγω των εβραϊκών χαρακτηριστικών του. Η σκηνή του εγκλήματος ήταν διαφορετική από τις προηγούμενες δολοφονίες του Jack the Ripper. Από ό,τι φαίνεται, λόγω της εμφάνισης του Σβάρτς, ο δολοφόνος τράπηκε και αυτό σε φυγή, οπότε δεν ολοκλήρωσε το έργο του. Αν και ο λαιμός της Λίζ ήταν κομμένος, το σώμα της δεν είχε ακροτηριαστεί όπως τα άλλα θύματα. Η αστυνομία έσπευσε να ερευνήσει τον τόπο του εγκλήματος, αναζητώντας μάρτυρες και στοιχεία που θα μπορούσαν να οδηγήσουν στο δολοφόνο. Οι έρευνες όμως δεν απέδωσαν καρπούς και ο δολοφόνος παρέμεινε αόρατος. Το δεύτερο θύμα της βραδιάς αποτέλεσε η Κάθι Έντοους. Η Κάθι Έντοους, γνωστή στους φίλους της και ως Κέιτ, ήταν μια γυναίκα που είχε ζήσει μια δύσκολη ζωή. Γεννημένη στο Wolverhampton, είχε μετακομίσει στο Λονδίνο αναζητώντας μια καλύτερη ζωή. Δυστυχώς, η φτώχεια και οι ατυχίες την έφεραν στο Whitechapel, όπως και τόσο άλλο κόσμο, όπου προσπαθούσε να επιβιώσει δουλεύοντας περιστασιακά και ζώντας στο περιθώριο, όπως και τα υπόλοιπα θύματα. Εκείνο το βράδυ, η Κάθι είχε συλληφθεί από την αστυνομία λόγω ακραίας κατάστασης μέθης, όπου και οδηγήθηκε στο αστυνομικό τμήμα του Bishop Gate μέχρι να συνέλθει. Λίγες ώρες αργότερα, αφέθηκε ελεύθερη και χάριξε πορεία προς την οδό Aldgate. Ένας αστυνομικός εν ονόματι Edward Watkins περιπολούσε κοντά στην περιοχή που βρισκόταν η Mitre Square. Καθώς περιπολούσε στην περιοχή, γύρω στις 1.30 με 2 παρατέταρτο το βράδυ, πέφτει και αυτός πάνω σε μια αρρωστημένη εικόνα με το επόμενο θύμα του Jack the Ripper. Το πτώμα της Κάθι Έντοους βρέθηκε ακροτηριασμένο και κυριολεκτικά αποσυναρμολογημένο. Ο δολοφόνος είχε κόψει το λαιμό της, είχε αφαιρέσει τα ζωτικά της όργανα, τα μάτια της, το λοβό από το ένα αυτί της, την άκρη από τη μύτη της, καθώς είχε αφαιρέσει και κομμάτια από τη μήτρα της και τα νεφρά της. Η αστυνομία έφτασε γρήγορα στον τόπο του εγκλήματος και ξεκίνησε άμεσα τις έρευνες. Ο τρόπος που είχε διαπραχθεί το έγκλημα έδειχνε ότι ο δολοφόνος είχε απίστευτη γνώση της ανατομίας και δρούσε με απίστευτη ψυχραιμία και ταχύτητα. Στη σκηνή βρέθηκε επίσης ένα κομμάτι από τα πόδια της Κέιτ, το οποίο οδήγησε τους αστυνομικούς σε μια κοντινή πόρτα, όπου βρέθηκε γραμμένο με κειμωλία το μήνυμα «The Jewish are the men that will not be blamed for nothing». Το μήνυμα αυτό πυροδότησε πλήθος θεωριών και εικασιών, αλλά δεν οδήγησε σε καμία ουσιαστική πρόοδο στις έρευνες. Οι κάτοικοι του Whitechapel ήταν πλέον βέβαιοι ότι είχαν να κάνουν με έναν αδίστακτο δολοφόνο που δεν είχε καμία πρόθεση να σταματήσει. Ο φόβος και η αβεβαιότητα κυριαρχούσαν, καθώς κάθε νύχτα μπορούσε να φέρει μαζί της μια νέα τραγωδία. Μετά τη διπλή δολοφονία στις 30 Σεπτεμβρίου, η κοινωνία του Whitechapel είχε καθησυχαστεί κατά έναν βαθμό, διότι είχε περάσει περίπου 1,5 μήνας και δεν υπήρξε κάποια άλλη δράση από τον μανιακό δολοφόνο. Αυτό όμως θα ανατραπεί, καθώς ο δολοφόνος θα ξανασπείρει τον πανικό στις φτωχογειτονιές του Ανταλούκου Λονδίνου. Η νύχτα της 9ης Νοεμβρίου 1888 έμελε να γραφτεί με τα πιο σκοτεινά γράμματα στην ιστορία του Whitechapel. Ο Jack the Ripper, ο διαβόητος δολοφόνος που σκόρπισε τον δρόμο στους δρόμους της πόλης, χτύπησε για τελευταία φορά παίρνοντας τη ζωή της Mary Jane Kelly. Αυτή η δολοφονία ήταν η πιο φρικιαστική και βάναυση από όλες, αφήνοντας ανεξίτηλα σημάδια στη μνήμη όσων την έζησαν. Η Mary Jane Kelly ήταν μια νεαρή γυναίκα 25 χρονών με τραγική μοίρα. Γεννημένη στην Ιρλανδία, είχε μεταναστεύσει στο Λονδίνο, ελπίζοντας και αυτή σε μια καλύτερη ζωή. Δυστυχώς, οι ελπίδες της διαψεύστηκαν όπως και σε τόσο άλλο κόσμο και κατέληξε και αυτή από τη μεριά της να ζει με τη βιοπάλη. Σε αντίθεση με τα υπόλοιπα θύματα όμως, η Mary Jane Kelly είχε καταφέρει να νοικιάσει ένα μικρό δωμάτιο, χωρίς όμως να έχει τη δυνατότητα να είναι στην ώρα της με την πληρωμή του ενοικίου. Αυτό το δωμάτιο βρισκόταν στην οδό Dorset στο Miller's Court, ένα καταφύγιο που θα γινόταν η σκηνή του πιο αποτρόπιου εγκλήματος του Ripper. Το πρωί της 9ης Νοεμβρίου, ο ιδιοκτήτης του κτηρίου Thomas Boyer στέλνει έναν υπηρέτη για να εισπράξει το ενίκιο 6 μηνών που χρωστάει η άτυχη κοπέλα. Χτυπώντας την πόρτα και μη παίρνοντας απάντηση, κοίταξε μέσα από το παράθυρο και αντίκρισε μια εικόνα που θα τον στοιχιώνει για πάντα. Το σώμα της Mary Jane Kelly βρισκόταν πάνω στο κρεβάτι κατακρεουργημένο πέρα από κάθε φαντασία. Ο δολοφόνος είχε αφαιρέσει το δέρμα από το πρόσωπό της, τα σπλάχνα της ήταν διασκορπισμένα και είχε αφαιρέσει κάθε όργανο από την κοιλιακή της χώρα και το στήθος της. Στην κυριολεξία έκανε το θύμα του τόσα πολλά κομμάτια, που ήταν το μοναδικό θύμα του οποίου το πτώμα μεταφέρθηκε μέσα σε 8 κουβάδες και όχι σε φορείο. Η αστυνομία κατέφθασε γρήγορα και η σκηνή που αντίκρισαν ήταν σοκαριστική ακόμα και για τους πιο έμπειρους detective.
Ο δολοφόνος είχε περάσει αρκετή ώρα στο δωμάτιο, εκτελώντας την αρρωστημένη τελετουργία του με απίστευτη σκληρότητα και λεπτομέρεια. Η Mary Jane Kelly δεν είχε απλώς δολοφονηθεί, είχε ευεβηλωθεί με τρόπο που έδειχνε ένα βαθύ μίσος και μια σκοτεινή διαστροφή. Ο Dr. Bond, που αποτελεί γιατρός της αστυνομίας, θεωρεί ότι ο δολοφόνος είχε δουλέψει τουλάχιστον 2 ώρες για να ολοκληρώσει την αποτρόπαια πράξη του. Και από ό,τι φαίνεται, έβαλε φωτιά και έκαψε τα ρούχα της ώστε να μπορεί να βλέπει καλύτερα την ώρα που κατακρεουργούσε το θύμα του. Οι έρευνες που ακολούθησαν δεν έφεραν κανένα αποτέλεσμα. Ο Jack the Ripper εξαφανίστηκε χωρίς να αφήσει κανένα ίχνος και η δολοφονία της Mary Jane Kelly έμεινε ατιμόρυτη όπως και οι προηγούμενες. Οι κάτοικοι του Whitechapel έμειναν με τον τρόμο και την απορία για την ταυτότητα αυτού του αόρατου δολοφόνου που είχε καταφέρει να τρομοκρατήσει μια ολόκληρη πόλη. Η τραγική ιστορία της Mary Jane Kelly, η τελευταία και πιο φρικτή δολοφονία του Jack the Ripper, συνεχίζει να ζει στη μνήμη και την ιστορία του Λονδίνου. Η μνήμη της Mary Jane Kelly, όπως και των άλλων θυμάτων, παραμένει μια ζωντανή υπενθύμηση της βαρβαρότητας και της αδικίας και της ανάγκης για προστασία και δικαιοσύνη σε μια κοινωνία που πολλές φορές παραβλέπει τους πιο ευάλωτους. Κατά τη διάρκεια της περίοδου των δολοφονιών του Jack the Ripper, τόσο η αστυνομία όσο και ο τύπος έλαβαν ένα μεγάλο αριθμό επιστολών που ισχυριζόταν ότι ήταν από τον ίδιο τον δολοφόνο. Ωστόσο, μόνο λίγες από αυτές θεωρούνται αξιόλογες ή πιθανώς αυθεντικές. Ακολουθεί μια λίστα με τις πιο γνωστές επιστολές με τη σειρά εμφάνισής τους. Αυτή είναι μία από τις δεσιμότερες επιστολές που φέρεται να στάλθηκαν από τον Jack the Ripper. Ξεκινά με τις λέξεις Dear Boss και περιέχει πολλές προκλητικές δηλώσεις σχετικά με τις δολοφονίες στο Whitechapel. Η επιστολή περιέχει επίσης και την απειλή ότι ο δολοφόνος θα κόψει τα αυτιά του επόμενου θύματος, κάτι που έδωσε στην επιστολή μεγάλη δημοσιότητα. Υπογράφεται με τη φράση Yours truly, Jack the Ripper, στην οποία ήταν και η πρώτη φορά που χρησιμοποιήθηκε αυτό το όνομα από τότε που έγινε και ευρέως γνωστό. Αυτή η επιστολή είναι γνωστή και ως The Postcard. Αναφέρει τις πρόσφατες δολοφονίες της Elizabeth Stride και της Cathy Eddowes, οι οποίες συνέβησαν κατά τη διάρκεια της διπλής εκτέλεσης στις 30 Σεπτεμβρίου. Ο συγγραφέας επιστολής καυχέται για την ταχύτητα με την οποία διέπραξε τα εγκλήματα και κλείνει την επιστολή υπογράφοντας ως Yours truly, Jack the Ripper, παρόμοια με την προηγούμενη επιστολή. Αυτή η επιστολή εστάλει στον George Lask, πρόεδρο της Επιτροπής Παρακολούθησης του Whitechapel. Περιείχε ένα κομμάτι ανθρώπινου νεφρού που υποτίθεται ότι άνοιγε στην Cathy Eddowes, καθώς το νεφρό φαίνεται να φέρει τα σημάδια της νόσου Bright που ήταν γνωστό ότι έρπασχε το θύμα. Δεν υπήρχε υπογραφή ως Jack the Ripper, αλλά η επιστολή έκλεινε απλά με τη φράση Catch me when you can, ή στα ελληνικά πιάστε με όταν μπορείτε. Η συγκεκριμένη θεωρείται η πιο μακάβρη από τις επιστολές και συχνά θεωρείται η πιο πιθανή αυθεντική λόγω του συνοδευτικού αντικειμένου. Κατά τη διάρκεια και μετά τη σειρά των δολοφονιών, ελήφθησαν εκατοντάδες επιστολές που ισχυρίζονταν ότι προέρχονται από τον Jack the Ripper. Οι περισσότερες από αυτές θεωρούνται φάρσες ή έργο ανθρώπων που ήθελαν να προκαλέσουν χάος ή να κερδίσουν προσοχή. Η πλειονότητα αυτών των επιστολών απορρίφθηκε ως ψεύτικη από την αστυνομία και τους ερευνητές. Οι επιστολές Dear Boss, Saucy Jackie και From Hell είναι οι πιο διάσημες και συχνά αναφέρονται ως και οι μόνες με κάποια πιθανότητα αυθεντικότητας. Η επιστολή From Hell είναι η μόνη που συνοδευόταν από ένα φυσικό στοιχείο, κάνοντας την να ξεχωρίζει. Ωστόσο, δεν υπάρχει οριστική απόδειξη για την αυθεντικότητα οποιασδήποτε από αυτές τις επιστολές, και το αν ο ίδιος ο Ripper έστειλε τις επιστολές ή όχι παραμένει αντικείμενο συζήτησης. Η υπόθεση του Jack the Ripper περιλαμβάνει ένα ευρύ φάσμα υπόπτων που ποικίλουν από διάσημα πρόσωπα της εποχής έως άτομα της τοπικής κοινότητας. Οι έρευνες αστυνομίας περιλάμβαναν αρκετούς πιθανούς υπόπτους, αν και κανείς δεν κατηγορήθηκε ποτέ επισήμως. Ακολουθούν μερικοί από τους πιο γνωστούς υπόπτους που εξετάστηκαν από την αστυνομία. Montague John Druitt, δικηγόρος και δάσκαλος που βρέθηκε νεκρός στον ποταμό Τάμεση το Δεκέμβριο του 1888. Κάποιοι πιστεύουν ότι ήταν ο Ripper και ότι αυτοκτόνησε μετά την τελευταία δολοφονία. Ο Druitt βρέθηκε νεκρός λίγο μετά τη δολοφονία της Mary Jane Kelly, γεγονός που ταιριάζει με την απότομη διακοπή των εγκλημάτων. Άρον Κοσμίνσκι, Πολωνοεβραίος μετανάστης και κομμωτής, που θεωρήθηκε ύποπτος λόγω ψυχικής ασθένειας και της έντονης μισογενικής συμπεριφοράς του. Τελικά κλείστηκε σε άσυλο. Κάποιοι αξιωματούχοι πίστευαν ότι ο Κοσμίνσκι είχε τα ψυχολογικά προφίλ και τα κίνητρα για να είναι ο Ripper, ενώ υπάρχουν και ισχυρισμοί ότι βρέθηκε DNA του σε μία από τις σκηνές των εγκλημάτων, αν και αυτά τα ευρήματα είναι αμφιλεγόμενα. Μάικλ Όστρογκ, Ρώσος απατεώνας και διαρρήκτης που είχε ιστορικό βίας και είχε καταδικαστεί για διάφορα εγκλήματα.
Η αστυνομία τον υποπτευόταν λόγω του εγκληματικού του παρελθόντος, αλλά δεν υπήρχαν αρκετά στοιχεία που να το συνδέουν με τις δολοφονίες. George Chapman, Πολωνός μετανάστης και δηλητηριαστής, που εκτελέστηκε το 1903 για τους φόνους 3 γυναικών. Ήταν επίσης ύποπτος λόγω της βίαιης συμπεριφοράς του απέναντι στις συντρόφους του. Ο επιθεωρητής Aberline πίστευε ότι ο Chapman θα μπορούσε να είναι ο Ripper λόγω της τάσης του για γυναικοκτονία. James Maybrick, επιχειρηματίας από το Liverpool που πέθανε το 1889 και έγινε ύποπτος μέσω του λεγόμενου ημερολογίου του Maybrick που εμφανίστηκε το 1992. Το ημερολόγιο ισχυρίζεται ότι ο Maybrick είναι ο Ripper. Αν και το ημερολόγιο είναι αμφιλεγόμενο και θεωρείται από πολλούς πλαστό, ο Maybrick έχει υποστηριχθεί ως ύποπτος από μερίδα ερευνητών. Sir William Gall, γιατρός της Βασίλισσας Βικτωρίας, ενεπλάκη σε συνωμοτικές θεωρίες που εμπλέκουν τη Βρετανική βασιλική οικογένεια. Αυτές οι θεωρίες, αν και φάνταστες, δεν έχουν αποδεικτικά στοιχεία και βασίζονται σε εικασίες και αστικούς μύθους. Francis Τουμπλέτη, Αμερικανός απατεώνας και τσαρλατάνος γιατρός που συνελήφθη στο Λονδίνο για άσεμνες πράξεις. Διέφυγε στη ΣΥΠΑ μετά τις δολοφονίες. Ο Τουμπλέτη είχε έντονα μισογενικά συναισθήματα και θεωρήθηκε ύποπτος από την αστυνομία λόγω της συμπεριφοράς του και των σχέσεων του με ύποπτα άτομα. Τόμας Κάτμπας, άντρας με ιστορικό ψυχικής ασθένειας που μαχαίρωσε γυναίκες στο Λονδίνο το 1891 και κατέληξε σε άσυλο. Μερικοί ερευνητές θεωρούν ότι το προφίλ και η βία του Κάτμπας ταιριάζουν με αυτά του Ρίπερ. Τζόσεφ Μπάρνετ, φίλος και πρώην σύντροφος της Mary Jane Kelly. Υπήρξε η θεωρία ότι σκότωσε τις γυναίκες για να αποτρέψει την Kelly από το να συνεχίσει την πορνεία και τελικά την σκότωσε όταν αυτή δεν υπάκουσε. Οι δεσμοί του με την τελευταία επίσημη δολοφονία τον καθιστούν ύποπτο, αν και η θεωρία αυτή έχει αμφισβητηθεί. Αν και αυτοί οι άντρες είναι μερικοί από τους πιο γνωστούς υπόπτους, κανείς τους δεν ταυτοποιήθηκε ποτέ οριστικά ως Jack the Ripper και η υπόθεση παραμένει ένα από τα μεγαλύτερα άλυτα μυστήρια στην ιστορία της εγκληματολογίας. Μετά τη φρικτή δολοφονία της Mary Jane Kelly, ο Jack the Ripper σταμάτησε ξαφνικά τις δολοφονίες του. Αυτό αποτέλεσε έναν από τους μεγαλύτερους γρίφους στην υπόθεση, καθώς η απότομη αυτή παύση εγείρει πολλά ερωτήματα. Δεν υπήρξαν άλλες επιθέσεις με το ίδιο μοτίβο και βαρβαρότητα, γεγονός που οδηγεί στην εικασία ότι ο δολοφόνος είτε πέθανε, είτε συνελήφθη για άλλο έγκλημα, είτε έφυγε από την πόλη ή ακόμα και από τη χώρα. Η αποτυχία της αστυνομίας να συλλάβει τον Jack the Ripper είχε σοβαρές επιπτώσεις στη φήμη και την αξιοπιστία της. Η κοινή γνώμη και ο τύπος άσκησαν έντονη κριτική στις αστυνομικές αρχές για την ικανότητά τους να προστατεύσουν τις γυναίκες του Whitechapel και να φέρουν τον δολοφόνο ενώπιον της δικαιοσύνης. Ο επιθεωρητής Aberline, που ηγείτο της έρευνας, και οι συνεργάτες του αντιμετώπισαν τεράστια πίεση, καθώς οι δολοφονίες όχι μόνο δεν εξαχνιάστηκαν, αλλά και οι αστυνομικές τακτικές θεωρήθηκαν από πολλούς αναποτελεσματικές. Παρότι η αστυνομία κατέβαλε προσπάθειες συμπεριλαμβανομένων ενισχυμένων περιπολιών και ανακρίσεων δεκάδων υπόπτων, δεν κατάφερε ποτέ να εντοπίσει και να συλλάβει τον Ripper. Μετά το τέλος των δολοφονιών, η υπόθεση παρέμεινε ανοιχτή, αλλά οι έρευνες σταδιακά ατώνησαν καθώς δεν υπήρχε νέο υλικό ή στοιχεία. Η αποτυχία να λυθεί το μυστήριο του Ripper άφησε μια μεγάλη σκιά στην ιστορία της αστυνόμευσης του Λονδίνου. Η κοινωνία του Λονδίνου, ειδικά οι φτωχότερες γειτονιές όπως το Whitechapel, επηρεάστηκε βαθιά από τα γεγονότα. Οι δολοφονίες είχαν επισημάνει τη σκληρή πραγματικότητα της ζωής σε αυτές τις περιοχές, όπου η φτώχεια, η ανέχεια και η εγκληματικότητα ήταν διαδεδομένες. Οι συνθήκες διαβίωσης και ανασφάλεια των γυναικών, ιδιαίτερα εκείνων που εργάζονταν ως ιερόδουλες, ήρθαν στο προσκήνιο. Ο τύπος εκμεταλλεύτηκε το μυστήριο γύρω από τον Ripper, δημοσιεύοντας καθημερινές εικασίες και προκαλώντας συχνά πανικό. Το Whitechapel έγινε συνώνυμο της φρίκης και της παρακμής, ενώ οι κάτοικοι του αντιμετώπισαν την περιφρόνηση και το φόβο των άλλων Λονδρέζων. Παράλληλα, οι δολοφονίες οδήγησαν σε αυξημένη καχυποψία απέναντι σε ξένους και μετανάστες, ιδίως Εβραίους, που ζούσαν στο East End. Ο αντισημιτισμός ήταν σε έξαρση και πολλές φήμες συνέδεαν τον Ripper με ξένους ή κοινωνικά περιθωριοποιημένους ανθρώπους, συμβάλλοντας σε κοινωνικές εντάσεις. Ο τρόμος που προκάλεσε ο Jack the Ripper είχε μακροχρόνιες συνέπειες. Οι αποτυχίες της αστυνομίας οδήγησαν σε αλλαγές στις αστυνομικές πρακτικές και στην εξέλιξη της εγκληματολογικής επιστήμης. Ο φόβος και η περιέργεια που περιέβαλαν την υπόθεση του Ripper συνέβαλαν στη διαμόρφωση μιας νέας κουλτούρας γύρω από τις συριακές δολοφονίες, με τον Ripper να γίνεται το πρότυπο για μελλοντικούς κατά σειρό δολοφόνους. Το μυστήριο του Jack the Ripper παραμένει ανεξιχνίαστο, αλλά οι δολοφονίες του και η επίδρασή του στην κοινωνία του Λονδίνου άφησαν ένα ανεξίτηλο σημάδι στην ιστορία της πόλης που συνεχίζει να προκαλεί ενδιαφέρον και ανησυχία ακόμη και σήμερα. Η ιστορία του Jack the Ripper παραμένει ένα σκοτεινό και μυστήριο κεφάλαιο στη βικτωριανή ιστορία.
Αν και περισσότερα από 130 χρόνια έχουν περάσει από τη θηριώδη σειρά δολοφονιών στο Whitechapel, η μορφή του Reaper εξακολουθεί να στοιχιώνει την ιστορική μνήμη και εμπνέει ατελείωτες θεωρίες αλλά και ερωτήματα όχι απλά για τον συγκεκριμένο άνθρωπο, αλλά και για μια εποχή ολόκληρη. Ο Jack the Ripper δεν είναι μόνο ένας θρύλος εγκλήματος, αλλά και σύμβολο μιας εποχής που άλλαξε δραματικά τη φύση της εγκληματολογίας. Η υπόθεση οδήγησε σε βελτιώσεις στις ανακριτικές πρακτικές, ενώ έθεσε τις βάσεις για την εξέλιξη της σύγχρονης εγκληματολογίας και της δικανικής επιστήμης. Ενώ η πραγματική ταυτότητα του Jack the Ripper μπορεί να μην αποκαλυφθεί ποτέ, το μυστήριο που τον περιβάλλει συνεχίζει να προκαλεί δέος και περιέργεια, θυμίζοντάς μας ότι μερικά μυστικά της ανθρώπινης φύσης ίσως παραμένουν για πάντα ανερμήνευτα. Η σιωπή που ακολούθησε τις δολοφονίες του μπορεί να μοιάζει σαν το τέλος μιας ιστορίας, αλλά οι ψήθυροι και οι σκιές του Whitechapel εξακολουθούν να φυγούνται το δικό τους κομμάτι της ιστορίας του. Οι άνθρωποι πίσω από τις σκιές και τις μάσκες κάποια στιγμή πεθαίνουν. Η κληρονομιά και το σύμβολο που ενδεχομένως να έχουν δημιουργήσει όμως δεν πεθαίνουν ποτέ.